Στην Ελλάδα, στην Κεντρική Μακεδονία, ο ποταμός Ελιάκμονας δημιούργησε μια έφορη παραγωγική κοιλάδα και αποτέλεσε την κοιτίδα του μοναδικού μακεδονικού πολιτισμού που ήκμασε πριν από 2.500 περίπου χρόνια. Στον τόπο αυτό βασίλευσε ο Φίλιππος, καθώς επίσης γεννήθηκε και ανδρώθηκε ο Μέγας Αλέξανδρος. Στην περιοχή αυτή καλλιεργήθηκαν και τα πρώτα ροδάκινα της Ευρώπης που ήρθαν στην Ελλάδα από το Μέγα Αλέξανδρο μετά τις κατακτήσεις του στην Ασία. Αργότερα, οι Βυζαντινοί ανέπτυξαν την καλλιεργία του, εντάξανε το ροδάκινο στη διατροφή τους και δημιούργησαν γύρω του την εικόνα ενός φρούτου άρρηκτα συνδεδεμένο με τον έρωτα και το πάθος. Σήμερα, στον ίδιο τόπο, γύρω από την πόλη της Βεργίνας, στην περιοχή της αρχαίας Μίαιζας, στον κάμπο της ιστορικής Βέρειας, της ηρωικής Νάουσας και στο πανέμορφο και γραφικό Βελβεντό, οι άνθρωποι συνεχίζουν με αγάπη να φιλοξενούν την καλλιέργεια του ροδάκινου και να απολαμβάνουν τα δώρα που απλόχερα τους χάρισε η γη, αναπτύσσοντας στα βάθη των αιώνων καλλιεργητικές διαδικασίες που έγιναν παράδοση. Υποδεχτείτε ένα φρούτο γευστικό, αρωματικό και θρεπτικό. Έναν καρπό μοναδικό. Το ροδάκινο είναι ένα φρούτο δροσερό και αρωματικό με ιδιαίτερη διατροφική αξία. Περιέχει πρωτεΐνες, ζάχαρη, αρκετή ποσότητα βιταμίνης C και Ε, πολλά αντιοξυδωτικά, φυτικές ίνες, φόσφορο, βιοτίνη, σίδηρο και ασβέστιο. Θεωρείται κατεξοχήν καλοκαιρινό φρούτο, όμως μπορεί άνετα να καταναλώνεται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους σε μια τεράστια γκάμα μεταποιημένων προϊόντων όπως κομπόστα, χυμό και άλλα. Τα ευρωπαϊκά ροδάκινα που παράγονται στην Ελλάδα ακολουθούν πιστά όχι μόνο την ευρωπαϊκή νομοθεσία, η οποία είναι η αυστηρότερη παγκοσμίως, αλλά διαθέτουν και τις αυστηρότερες πιστοποιήσεις από ανεξάρτητους φορείς, σύμφωνα με το εθνικό πρότυπο Agro 2.1 και 2.2, το διεθνές πρωτόκολλο Global Gap, ISO 22000, BRC και IFS, από την παραγωγή μέχρι την τυποποίηση και διακίνηση των προϊόντων, προσεγγίζοντας με αυτόν τον τρόπο ένα σύστημα καθολικής ποιότητας που ξεκινά από το χωράφι και καταλήγει στον τελικό καταναλωτή. Η φύτευση των νέων οπορώνων πραγματοποιείται με δενδρίλια που προμηθεύονται από αδειοδοτημένα φυτόρια. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα πραγματοποιείται το κλάδεμα των δέντρων και ακολουθεί η λίπαση των οπορώνων βάσει εδαφολογικών αναλύσεων. Το αρέωμα γίνεται στο τέλος της άνοιξης και επιδρά σημαντικά στην ποιότητα των παραγόμενων καρπών. Τέλος, η συγκομιδή των ροδακίνων πραγματοποιείται κατά την καλοκαιρινή περίοδο και γίνεται με το χέρι. Συνυφασμένη με τον παραδοσιακό τρόπο καλλιέργειας της ροδακινιάς, αποτελεί και η διαλογή με απευθείας συσκευασία στο χωράφι. Σε όλες τις διαδικασίες γίνεται παρακολούθηση και καταγραφή των δεδομένων της καλλιέργειας με τους πιο σύγχρονους τρόπους. Επιπλέον, με την λήψη δεδομένων από τοπικούς μετεωρολογικούς σταθμούς, αλλά και τη χρήση δορυφόρων, επιτυγχάνεται ο πλήρης έλεγχος των καλλιεργειών. Έτσι, το άριστα τεχνικά καταρτισμένο προσωπικό των γεωπόνων εκπαιδεύει και κατευθύνει συνεχώς τους παραγωγούς για την παραγωγή ασφαλών, αλλά και με ανώτερα ποιοτικά χαρακτηριστικά ροδακίνων. Η παρακολούθηση των κυριότερων εχθρών των καλλιεργειών πραγματοποιείται μέσω φερομονικών παγίδων, ενώ η χρήση συστήματος ιχνηλασιμότητας παρέχει πληροφορίες ανά πάσα στιγμή για το μέρος και τον τρόπο που έχει παραχθεί το κάθε φρούτο. Η ιχνηλασιμότητα λοιπόν αποτελεί την ταυτότητα αλλά και το διαβατήριο του κάθε φρούτου προκειμένου να ταξιδέψει στο τραπέζι μας. Όλες οι επεμβάσεις με φυτοπροστατευτικά προϊόντα πραγματοποιούνται με γνώμονα την προστασία του αγρότη χρήστη και την ασφάλεια του καταναλωτή, λαμβάνοντας πάντα υπόψη και την προστασία του περιβάλλοντος. Η Ένωση Νομικών Προσώπων Παραγωγής και Μεταποίησης Ροδακίνου δημιουργήθηκε από 8 από τους σημαντικότερους φορείς της Ελλάδας που εδρεύουν στην Κεντρική Μακεδονία και είναι οι ΑΕΣ ΑΛΜΕ ΑΕ, ΑΣ ΑΜΟΥ Βέρειας Νέος Ελιάκμων, ΑΣ Μέσης, ΑΣ Μελίκης, ΑΣ Επισκοπής, ΑΣΟΠ Επισκοπής, ΑΣΕΠΟΠ Νάουσας και ΑΣ Βελβεντού Κοζάνης η Δήμητρα, με επικεφαλής εταιρό την ΑΕΣ ΑΛΜΕ ΑΕ. Τα κυριότερα προϊόντα των μελών της Ένωσης είναι νοπά φρούτα, μεταποιημένα φρούτα, συμπυκνωμένο χυμός ροδάκινο, κατεψυγμένα φρούτα. Ας γνωρίσουμε όμως έναν τους φορείς της Ένωσης Ροδακινοπαραγωγών. Αγροτική Εταιρική Σύμπραξη ΑΛΜΕ ΑΕ. Η ΑΛΜΕ ιδρύθηκε το 1996 από 3 συνεταιρισμούς με σκοπό τη μεταποίηση νοπών βιομηχανικών οποροκυπευτικών με κύριο προϊόν το βιομηχανικό ροδάκινο. Η ΑΛΜΕ συγκεντρώνει και μεταποιεί γύρω στα 30 εκατομμύρια κιλά συμπύρινων ροδάκινων κλάση 1 και 10 εκατομμύρια κιλά κλάση 2 για παραγωγή πουρέ. Τα παραγόμενα προϊόντα είναι κομπόστα ροδακίνου σε διάφορες συσκευασίες, κομπόστα φρουτοσαλάτας, ποικιλία φρούτων, φρούτα του δάσους σε σιρόπι, μίξη φρούτων σε πλαστικό καπάκι
και συμπυκνωμένος φυσικός χυμός ροδάκινου. Τα παραγόμενα προϊόντα, τα οποία καλύπτουν μια ποικιλία 200 περίπου τύπων σε μικρές, μεσαίες και μεγάλες συσκευασίες, διατίθενται αποκλειστικά στις αγορές εκτός Ελλάδας, με έμφαση στην αγορά της Μεγάλης Βρετανίας, Γερμανίας, Σκανδιναβίας, ΗΠΑ, Ρωσίας και Ιαπωνίας. Αγροτικός συνεταιρισμός άμμου Βέρειας, Νέος Αλιάκμων. Ο Νέος Αλιάκμων ξεκίνησε να λειτουργεί από μια ομάδα ροδακινοπαραγωγών και αναπτύχθηκε γρήγορα, δίνοντας ιδιαίτερη έμφαση στην ποιότητα των προϊόντων και στην τυποποίησή τους. Η κύρια παραγωγή του αποτελείται από ροδάκινα, νεκταρίνια, μήλα και ακτινίδια. Διαθέτει όλη την απαιτούμενη υποδομή και εγκαταστάσεις ψυγείων, διαλογητηρίων, με νέας τεχνολογίας μηχανολογικό εξοπλισμό για να προσφέρει ποιότητα και ποσότητα σε κάθε προϊόν, έχοντας πάντα ως κύριο σκοπό την εδραίωση της πρώτης θέσης στην ποιότητα των προϊόντων του. Πραγματοποιεί εξαγωγές σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε τρίτες χώρες όπως η Ρωσία, η Ουκρανία κλπ. Αγροτικός συνεταιρισμός Μέσης. Η Μέση αποτελεί έναν από τους δυναμικότερους συνεταιρισμούς και διαθέτει υποδομές προηγμένης τεχνολογίας, πολυετή επιτυχημένη εμπορική πορεία, η οποία επισφραγίστηκε και με βραβεία εξαγωγών, έμπειρα διοικητικά στελέχη, ενώ τα μέλη της έχουν έντονα αναπτυγμένη την αγροτική και συνεταιριστική συνείδηση. Η Μέση παράγει και διακινεί σημαντικές ποσότητες από πιστοποιημένα ροδάκινα, νεκταρίνια και ακτινίδια. Κύριοι πελάτες της Μέσης είναι μεγάλες χονδρεμπορικές εταιρείες, οι οποίες προωθούν τα προϊόντα της στο εσωτερικό στις μεγάλες αλυσίδες λιανεμπορίου ή σε αντίστοιχες δημοπρασίες του εξωτερικού. Οι εξαγωγές γίνονται κυρίως προς Αγγλία, Σουηδία και χώρες της κοινοπολιτείας ανεξαρτήτων κρατών. Αγροτικός συνεταιρισμός Μελίκης. Η Μελίκη είναι ο μακροβιότερος αλλά και ιστορικότερος συνεταιρισμός της περιοχής, ο οποίος έχει να επιδείξει σημαντικότατο έργο για την προσφορά του στα μέλη του, στην τοπική κοινωνία και στην ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Στις δενδροκαλλιέργειες του συνεταιρισμού κυρίαρχη θέση έχει η ροδακινιά και ακολουθεί η νεκταρινιά, ενώ τα τελευταία χρόνια, λόγω του μικροκλίματος και της σύστασης των εδαφών ορισμένων περιοχών, ξεκίνησε η καλλιέργεια της ακτινιδιάς, της βερικοκιάς και της δαμασκινιάς. Με σεβασμό στον καταναλωτή και το περιβάλλον, η Μελίκη παράγει προϊόντα υψηλής ποιότητας με τις πλέον σύγχρονες μεθόδους και προδιαγραφές, εφαρμόζοντας τους διεθνείς κανονισμούς διασφάλισης ποιότητας. Αγροτικός συνεταιρισμός Επισκοπής. Η Επισκοπή, ακολουθώντας όλες τις σύγχρονες μεθόδους παραγωγής και τυποποίησης των προϊόντων που διακινεί, έχει δημιουργήσει ένα σταθερό δίκτυο προώθησης σε Ελλάδα, Ευρώπη και σε χώρες της Ασίας. Τα βασικά προϊόντα που διαχειρίζεται και διακινεί είναι ροδάκινα, νεκταρίνια, ακτινίδια και μήλα. Τα προϊόντα αυτά συλλέγονται και τυποποιούνται σε διάφορες μορφές και μεγέθη συσκευασιών, τόσο στο συσκευαστήριο του συνεταιρισμού, όσο και στα χτήματα των παραγωγών. Η συνεχής έλεγχη και η αυστηρή εφαρμογή των κανόνων υγιεινής εξασφαλίζουν στους πελάτες του συνεταιρισμού προϊόντα άρισης ποιότητας. Ο συνεταιρισμός παράγει τα δενδρίλια της ροδακινιάς για τις ανάγκες των μελών του σε δικό του φυτόριο. Αγροτικός συνεταιρισμός Οπωροκυπευτικών Επισκοπής. Ο ΑΣΟΠ Επισκοπής είναι ένας από τους σημαντικότερους συνεταιρισμούς του νομού Ημαθίας. Τα βασικά προϊόντα που διαχειρίζεται και διακινεί είναι κυρίως τα ροδάκινα και τα νεκταρίνια, καθώς και τα ακτινίδια, κεράσια, δαμάσκηνα, αχλάδια και μήλα. Το κυριότερο μέλημα του συνεταιρισμού είναι να φτάνει στον καταναλωτή ένα άριστο προϊόν από άποψη γεύσεως αλλά και ασφάλειας, γι' αυτό και πραγματοποιούνται συνεχείς έλεγχοι. Οι σύγχρονες ψυκτικές εγκαταστάσεις, το έμπειρο ανθρώπινο δυναμικό και το οργανωμένο δίκτυο πωλήσεων εγγυώνται το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Ο ΑΣΟΠ Επισκοπής έχει εμπορική παρουσία σε όλη την Ελλάδα και στις περισσότερες χώρες της Ευρώπης. Αγροτικός συνεταιρισμός επεξεργασίας και πώλησης οπωροκυπευτικών προϊόντων Νάουσας. Ο ΑΣΕΠΟΠ Νάουσας ασχολήθηκε από την πρώτη στιγμή με τη συγκέντρωση και διάθεση των προϊόντων των μελών του. Το κυρίως προϊόν του συνεταιρισμού, που είναι το ροδάκινο, προέρχεται από την προστατευόμενη γενικά περιοχή της Νάουσας και αναγνωρίστηκε σαν προστατευμένης ονομασίας προελεύσεως ΠΟΠ. Ο ΑΣΕΠΟΠ Νάουσας έχει διανύσει πολλά χρόνια έντονης και δημιουργικής επιχειρηματικής δράσης, ενώ οι ιδιόκτητες εγκαταστάσεις του είναι σύγχρονες και ολοκληρωμένες.
Η διακίνηση της παραγωγής γίνεται από τον ίδιο, αλλά και από όλες τις μεγάλες αλυσίδες σούπερ μάρκετ. Πραγματοποιεί επίσης εξαγωγές σε Αγγλία, Γερμανία, Ολλανδία, Πολωνία, Τσεχία, Ρωσία και Ουκρανία. Αγροτικός συνεταιρισμός Βελβεντού Κοζάνης Δήμητρα. Ο συνεταιρισμός διαθέτει σύγχρονες εγκαταστάσεις και διακινεί μεγάλες ποσότητες φρέσκων φρούτων, κυρίως ροδάκινα και νεκταρίνια. Η εμπειρία 40 και πλέον ετών στην παραγωγή ροδάκινων και νεκταρινιών, η γεωγραφική θέση της περιοχής με το ειδικό ορεινό μικροκλίμα και το κατάλληλο έδαφος δίνουν μια ιδιαιτερότητα στο παραγόμενο προϊόν με κύρια χαρακτηριστικά τον έντονο χρωματισμό, την ιδιαίτερη γεύση και κυρίως την εξαιρετική αντοχή του. Στο συνεταιρισμό Βελβεντού Δήμητρα, η παραγωγή είναι περήφανη για τα ασφαλή και ποιοτικά προϊόντα που παράγουν και προσφέρουν στους Έλληνες, αλλά και στους καταναλωτές άλλων χωρών όπως της Ρωσίας, Ουκρανίας, Τσεχίας, Πολωνίας, Ρουμανίας, Βουλγαρίας, Ιράκ, Σαουδικής Αραβίας κλπ. Οι μονάδες διαλογής και τυποποίησης των μελών της Ένωσης είναι άρτια εξοπλισμένες και έχουν τη δυνατότητα να παρέχουν ασφαλή και ποιοτικά προϊόντα. Διαθέτουν όλες τις πιστοποιήσεις, εφαρμόζοντας συστήματα διαχείρισης της ασφάλειας των τροφίμων, εξασφαλίζοντας την ποιότητα των ροδάκινων που φτάνουν στο τραπέζι σας. Με βάση τα παραπάνω, γίνεται σαφές ότι τα ευρωπαϊκά ροδάκινα που παράγονται στην Ελλάδα διαθέτουν ανταγωνιστικό πλεονέκτημα έναντι ομοειδών από χώρες εκτός Ευρώπης, όπου συχνά δεν εφαρμόζονται συγκεκριμένοι κανόνες. Οι άνθρωποι με μεράκι και αγάπη για τον τόπο τους συνέδεσαν τη ζωή τους με τη γη, πίστεψαν σε αυτή και γέμισαν τον κάμπο με οπορώνες. Ροδίζει ο κάμπος την άνοιξη από το άνθη της ροδακινιάς και γεμίζει ο τόπος από το άρωμα των γινωμένων φρούτων το καλοκαίρι. Αυτό το θαύμα επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο. Οι παραγωγοί εξελίσσονται, μαθαίνουν και εφαρμόζουν νέες μεθόδους, αξιοποιούν την τεχνολογία και την επιστήμη, ώστε ασφαλή, ποιοτικά και υγιεινά ροδάκινα, φρέσκα ή μεταποιημένα, να ταξιδέψουν σε όλο τον κόσμο.